Κύριος, ελέγχει την Αγίαν των Μέγα Κωνσταντίνων, όντες πρεσβείες παντασίκυρων.
ημών Ιησούσου, καλούς ψάλλοντας εις Αλληλούια. Amen.
και εις τους αιώνας των αιώνων. Σύντονος με παράλαβες, μη κρατήσε Χρήστου το μυστήριο τύπο, και τη βασιλό σου καθάπερο Ιούδα. Αλλός ο ληστής ομολόγος, η πιστή μου Κύριον, Ευλογία Κυρίου και έλεος ευχή μας και αυτουχία χάρη και φιλανθρωπία, πάντοτε νικαία εις τους αιώνας των αιώνων. Ανοίξτε την πόρτα. Δόξα σοι ο Θεός, η επίσημο δόξα σοι, ο ενδόξια αναλυθής αφημών εις τους ουρανούς, και εν δεξιά καθίσας του Θεού και Πατρός, Χριστός ο ελεημός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και παραμόμου Αγίας Αυτομητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμεων των σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου, προφήτου προδρόμου και βαπτίστου Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου πανεφήμου Αποστόλου και Ευαγγελιστού, επιστητήου φίλου Παρθένου αγαπημένου Ιωάννου του Θεολόγου, του Αγίου ενδόξου Αποστόλου Τίτου πρώτου Επισκοπού Κρήτης, των Αγίων ενδόξων και καλύτερων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Ελισάβων και Ικανίων και Αλαμψάντων Αγίων, του Ενεγής Πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Πρωτοπρωτοκού και Μυρωμήνου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, των Αγίων ενδόξων Μεγάλων Θεοστέκτων Βασιλέων της Αποστόλων, Κωνσταντίνου και Ελένης, ον την Ιερά Μνήμη επιτελούμε και το Ενεγής Πατρός ημών, Ιωάννου Αρχιεπισκόπου Κωνσταντίνου Πόλος του Σωστόμου, και πάντων των Αγίων ελεήσει Χριστός εμάς, τους αγαθός του άνθρωπος, και ελεήμων Θεός. Και τα δικά σας έθινα είναι πολλά και ευλογημένα και χάρη στο Αγίου Κωνσταντίνου και της Αγίας Ελένης, αλλά προβάλλοντας το αναλυθέν του Κυρίου μας, να μας φωτίζει, να μας αγιάζει πάσα στις ημέρες της ζωής μας, και να πάρουμε, αγαπητοί μου αδελφοί, τη δύναμη και το σθένος και το θάρρος που είχε ο Μέγας Κωνσταντίνος και η Αγία Ελένη, ούτως ώστε μπορούμε να πούμε ότι ο Μέγας Κωνσταντίνος είναι ο ευλογέτης της Εκκλησίας και της Ορθοδοξίας και του Χριστιανισμού, αφού αυτός ήταν ο οποίος κήρυξε την ανεξιθρησκεία, και από τότε ο κάθε άνθρωπος είναι ελεύθερος να διαλέξει ποια θρησκεία τον αναπαύει, αλλά όποιοι και να πάνε, όπου και να πάνε, η μόνη αληθινή θρησκεία και μόνος ο αληθινός Θεός είναι ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Να σας θυμίσω ότι μία από τις εκκλησίες, τους μεγάλους ναούς που έκτισε η Αγία Ελένη, βρίσκεται στην Ελλάδα και είναι η Παναγία Υπερκονταπηλενή της Πάρου. Είναι, αν θυμάμαι καλά, η αρχαιότερη εκκλησία της Ελλάδας, του ελληνικού χώρου. Θα πάρουμε λοιπόν την ευλογία και τη χάρη των Αγίων. Να ευχηθώ και σας χρόνια πολλά και ευλογημένα, ιδιαίτερα στους εορτάζοντες και στις εορτάζουσες, να είναι πάντα γεροί και δυνατοί, ιδιαίτερα να πούμε χρόνια πολλά στον Ιεροσάλμο, στον Κωνσταντίνο, να χαίρετε την οικογένειά του και τα παιδάκια του και να είναι πάντα γερός και δυνατός να εννύει και να δοξολογεί το Κύριο. Να μοιράσουμε το αντίδωρο και μετά θα πάμε να αγιάσουμε την γιορτή που κάθε χρόνο μας τη φέρνει ο Δημήτρης του Χατζημιχάλης, και να είναι καλά να χαίρετε την οικογένειά του να τη φέρνει κάθε χρόνο. Πρώτα θα πάρουμε το αντίδωρο, θα πάρετε τον άρθρο απ' έξω και τα σταυρολούλουδα από τον επιτάφιο, τα οποία, όπως είπαμε πολλές φορές, δεν τα πάρουμε σε μια άκρη και τα έχουμε λέμε ότι έχουμε, τα χρησιμοποιούμε. Χαίρομαι που μια κυρία χθες μου είπε, συγκεκριμένα η Μαρίτσα η Βιβέλνα, παπά μου λέει, χθες τελείωσαν τα τελευταία τα περσινά.
Αυτά τα χρησιμοποιούμε, τα βάζουμε στο καρπουνάκι και τη μοιάζουμε. Όποτε είμαστε λίγο αδιάφοροι, όποτε έχουμε ένα πρόβλημα στο σπίτι μας, τη μοιάζουμε με τα σταυρορούλα. Η Ευαγγελία του Αγίου Πνεύματος βεβαίως.